Γεια σας παιδιά, ή τουλάχιστον όποιος βλέπει, βασικά λέγει κανείς. Σήμερα θα παίξω ένα παιχνίδι το οποίο βρήκα και είπα να το δοκιμάσω. Έτσι, why not. Λέγεται, εδώ είναι στην οθόνη και πάμε να ξεκινήσουμε, ξέρω εγώ. Θα πάμε mission, medium, begin. Έχω παίξει, δεν το έχω καταφέρει, είναι πολύ δύσκολο, να δεν κοναλάει. Ξεκινάμε εδώ και πρέπει να σκοτώσουμε τους πάντες σαν ninja. Ναι, είμαστε ninja, αυτό. Πρέπει να καθαρίσουμε τους πάντες χωρίς να μας δει κανείς. Ξέρω εγώ γιατί έχω παίξει, ότι δεν είναι κάποιος μες στο παράθυρο και μπορεί να μας δει. Θα πάω να καθαρίσω αυτόν λίγο πρώτα. Να το ξέφυγε. Μετά αυτό, ναι, θα δείτε, λογικά θα το δώσω πίσω. Και θα προσπαθήσω να σκοτώσω και αυτό με αυτό. Ωραία, το κατάφερα. Μετά θα πάω εκεί πάνω με τον grappler. Hook. Μου. Κάτσε. Ωραία. Πάλι καλά που δεν με είδε. Ναι, με είδε, ναι, λογικά θα χάσω γιατί είναι δύσκολο. Α, όχι, εντάξει. Α, φύγε. Κοίτα. Είμαι λίγο cooked, αλλά δεν πειράζει. Ναι. Εδώ που πέθανα. Εντάξει, πάμε start. Τώρα όμως το σκοτώσω αυτό με ένα ninja star, το οποίο όντως πρέπει να το πετύχεις. Και είναι πιο εύκολο από το άλλο. Όπως βλέπουμε, το σκότωσα. Θέλω να προσπαθήσω να πάω στην ταράτσα. Σε αυτό το καλό. Και να βάλω το άλλο με ninja star. Μου αρέσω. Τώρα κάποιος έρθει. Ξέρω όμως εδώ που είμαι. Ίσως να καθαρίσω αυτά. Δεν ξέρω τι βοηθάνε, αλλά θα καθαρίσω για να μην τόσο βρω την τύχη, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω αν ακούγομαι καλά, γιατί το παιχνίδι είναι δυνατό. Δεν ξέρω καν αν ακούγεται το παιχνίδι. Δεν πειράζει. Ξέρω ότι είναι γεμάτο τις πάντες και πρέπει να το κάνω κάπως. Δεν ξέρω πώς το... Όπως είδατε, είναι πάρα πολύ... Α, το είδατε. Δεν ξέρω αν θα κάνω edit. Σαν θα κάνω edit. Εδώ σκότωσα. Άντως. Αυτά είναι σπασμένα, γι' αυτό έχουμε λίγα. Θέλω να καθαρίσω για να βγει καλύτερο το βίντεο. Oh fuck. Πώς το με είδε αυτός. Τι κάνω. Σαφώ. Αυτό έχω ένα από τα 4. Τέλεια.
χρόνια, αλλά δεν είχα καλό PC για να το κατεβάσει, ήρθε να λέγεται. Από έναν Έλληνα YouTuber. Και... ναι, αυτό. Ωραία. Δεν κάνετε. Μόνο αυτό θα έβαζα, γιατί δεν ξέρω πώς θα βγάλω την κατηγορία του βίντεο να έχει βία ή αν θα είναι αυτόματο για να μην φάει demonetize. Αυτό. Καλά, και να μην φάει και να φάει demonetize, γιατί θα έβαζα λεφτά έτσι κι αλλιώς. Όχι, οπότε δεν με νοιάζει και τόσο. Δεν έχω. Αντέξτε. Ωραία. Πού να πάω? Αρχηγείο. Ναι, καλώς ήρθατε. Χάλια τα πάμε, ξαφνικά. Το εδώ είναι. Κάτι μικρινότερα. Τώρα δεν ξέρω. Δεν θα λόγω αυτό και θα πάρω τις κολλές. Νομίζω είναι τελευταίες, ναι, one enemy λέει. Καλά. Και καταφέραμε. Ωραία. Πρώτη φορά το κάνω. Αλήθεια να λέγεται, πάω στο main menu. Όπα, όχι, πολλά πράγματα θέλω, αυτό δεν το ήξερα. Weapon και gadgets. Μπορώ να το πάρω. Μπορώ, είναι free. Ας πούμε μπορώ να πάρω αυτό εδώ. Οκ. Λογικά θα κάνω part 2 άλλη φορά. Γιατί τώρα χρειάζομαι να έχω μια άλλη δουλειά. Εντάξει, αυτό εδώ ναι. Ελπίζω να σας άρεσε, κάποιος βλέπει. Και 2.